Καλοκαιρινές διακοπές. Θες και τυρί, γλυκιά μου? Βέβαια, Χάν. Ώρα για ξεκούραση, αναψυχή και χαλαρότητα. Εκτός αν είστε σαν εμένα. Μας πλησιάζει! Ονομάζομαι Dipper. Το κορίτσι που πάει να ξεράσει είναι η αδερφή μου, Mabel. Θα αναρωτιέστε τι κάνουμε στο αμαξάκι του γκολφ, ξεφεύγοντας από τον ασύλλητο δρόμο. Πρόσεξε! Να είστε σίγουροι ότι υπάρχει μια απολύτως λογική εξήγηση.